Βάγκο, έχεις καμιά μπρίζα ελεύθερη? Μπρίζα ελεύθερη. Θα βρούμε. Σε λίγο. Αν κάνεις και μια ξεκούραση, κάνεις καλό. Για ξανακάντο αυτό, να το πάρω από μπροστά. Κάντο λίγο, σας παρακαλώ. Να το σκουπίσω. Ναι. Το χέρι μου θα πάρεις μόνο, Βέβαια, ναι. Έλα, σε σκουπίσω, θα σε πάρω μια φωτογραφία, γιατί θα το βάλω στη σακουλιά. Α, μπράβο. Αυτό θα πάει στη Γερμανία, κατάλαβες. Βάγκο, να του σταματήσω λίγο.